Σήμερα στη στήλη της διακόσμησης θα δούμε το θέμα που αγαπάμε πιο πολύ. Έργα τέχνης, πίνακες και τρόπος για να το παρουσιάζουμε, τις κορνίζες τους. Θα ξεκινήσουμε με ένα νατουραλιστικό πίνακα, στον οποίο ο καλλιτέχνης έχει καταφέρει να σπάσει τη μονοτονία χρησιμοποιώντας μεικτή τεχνική. Η τεχνική αυτή περιλαμβάνει φυσική πέτρα δουλεμένη πάνω στο έργο, δίνοντας έτσι ρεαλισμό σε τρισδιάστατη μορφή. Η κορνίζα που πλαισιώνει ένα τέτοιο έργο τέχνης είναι σε χρυσό χρώμα με αντική επαλαίωση σε γήινους τόνους για να ταιριάζει απόλυτα με τα χρώματα του έργου. Συνεχίζοντας, θα δούμε ένα πολύ μοντέρνο έργο τέχνης μεικτής τεχνικής σε ανάγλυφη μορφή. Έχει χρησιμοποιηθεί χαρτί σε μορφή γάζας, το οποίο έχει περαστεί με χρώμα. Ένα τέτοιο μοντέρνο έργο τέχνης ταιριάζει φυσικά σε ένα μοντέρνο σπίτι. Εάν όμως έχουμε και κλασικά στοιχεία στο χώρο και θέλουμε να το εντάξουμε, τότε το πλαισιώνουμε με μία πιο λιτή κορνίζα κλασικής γραμμής όπως αυτή. Είναι πολύ συχνό το θέμα ενός πίνακα να διασπάται σε 2 ή σε 3 κομμάτια, τα λεγόμενα δίπτυχα ή τρίπτυχα. Πολλές φορές προβληματιζόμαστε πώς θα παρουσιάσουμε ένα τέτοιο έργο τέχνης. Ένας υπέροχος τρόπος παρουσίασης είναι αυτός που βλέπουμε εδώ. Το κάθε κομμάτι του έργου πλαισιώνεται από μία απλή κορνίζα και όλα μαζί αγκαλιάζονται από μία πιο μεγάλη, πιο φαρδιά της ίδιας φιλοσοφίας. Στην προκειμένη περίπτωση, όλες είναι σε μπρονζέ απόχρωση με μία διακριτική παλαίωση. Με αυτόν τον τρόπο δίνουμε προοπτική και στα 3 έργα τέχνης. Επειδή διανύουμε καλοκαιρινή περίοδο, η οποία είναι αμυγός περίοδος γάμων, ας δούμε πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί η κορνίζα και σε αυτό το κομμάτι. Εδώ, η φωτογραφία του ζευγαριού εκτυπώθηκε πάνω σε κανβά και με τη σειρά της δέχθηκε επεξεργασία με ειδικά λαδάκια ζωγραφικής. Έπειτα, τα στέφανα του γάμου προσαρμόστηκαν πάνω στη φωτογραφία. Η κορνίζα που χρησιμοποιήθηκε για να δείξει αυτή την κατασκευή είναι ανάγλυφη με χρώματα που αρμόζουν μέσα από τη φωτογραφία. Το αποτέλεσμα είναι ιδιαίτερα εντυπωσιακό και ρομαντικό. Τολμήστε να χρησιμοποιήσετε τις νηφιάτικες κατασκευές, τα στέφανα, τα γάντια της νύφης, ακόμη και τα προσκλητήρια, για να κάνετε εκείνη τη μέρα του γάμου σας ακόμη πιο καλλιτεχνική. Τέλος, θα δούμε ένα νατουραλιστικό πίνακα με πολύ ελεύθερη πινελιά. Ο καλλιτέχνης έχει χρησιμοποιήσει φύλλο χρυσού και ασημιού για να δώσει φωτισμό και χρωματικές αντιθέσεις στο θέμα. Η κορνίζα που το αναδεικνύει ιδιαίτερα είναι μία σύνθετη κατασκευής τριπλού πλαισίου με μικρό ασημένιο κορνιζάκι στο περίγραμμα του έργου και με φαρδιά κορνίζα ίσιας γραμμής στο έξω μέρος του έργου στα ίδια χρώματα. Η τέχνη δεν θέλει θυσίες, όπως λέει ο κόσμος. Θέλει καλό γούστο και αισθητική αντίληψη. Θα θαυμάσουμε τους τρόπους με τους οποίους επιτυγχάνεται σωστά η καλύτερη παρουσίαση ενός έργου τέχνης ή οποιοδήποτε άλλου θέματος χρειάζεται να πλαισιωθεί από μια καλλιτεχνική κατασκευή κορνίζας. Ξεκινάμε με ένα μοντέρνο έργο τέχνης, όπου συναντάμε μία αστική σύνθεση με φιγούρες, όπου ο δημιουργός του έχει δώσει μία ρομαντική νότα. Εδώ ο γκαλερίστας επέλεξε για την παρουσίαση και προβολή του έργου μία μοντέρνα καλλιτεχνική κατασκευή με μία ασημή κορνίζα σε ίσια γραμμή, τοποθετημένη από έξω προς τα μέσα σε επίπεδα. Προσθέθηκε μετά μία σκοτία σε κόκκινο χρώμα, δίνοντας έτσι την προοπτική, το βάθος και την αντίθεση στο έργο, το οποίο αγκαλιάζεται τέλος με ένα στενό φιλετάκι πλαισίου, στην ίδια απόχρωση με την εξωτερική κορνίζα που επιλέχθηκε στην αρχή.
Και θα συνεχίσουμε με ένα έργο τέχνης όπου ο δημιουργός του μας παρουσιάζει θαλασσινό τοπίο, συγκεκριμένα το λιμάνι της Σύμης, έχοντας χρησιμοποιήσει ελεύθερη πινελιά με μεικτή τεχνική σε γήινους χρωματισμούς. Τοποθετήθηκε από έξω προς τα μέσα μία δεύτερη κορνίζα σκούρου χρώματος, ώστε να γίνει αντίθεση. Είναι πατιναρισμένη με φύλλο χρυσό και κεραμιδί αντάβιες. Τώρα θα πάμε σε ένα κλασικό έργο ζωγραφικής με μία ρεαλιστική απεικόνιση γυναικείας μορφής. Πινελιά και χρώματα λαδιού νεοκλασικής παλέτας, ένα θέμα μέσα από την καθημερινότητα της ζωής στη φύση. Εδώ ο γκαλερίστας επέλεξε να αποδώσει και να προβάλλει το έργο με μία κορνίζα κλασική, καλλιτεχνικής κατασκευής, με κλασική φόρμα και σήκωμα προς τα έξω, έχοντας στην άκρη χειροποίητο σκάλισμα και πατίνα φύλλο χρυσού. Συνδυασμένο με μία δεύτερη κορνίζα από μέσα, η οποία έχει την πατούρα σε μπέζ χρώματα, τον κατάλληλο φωτισμό και την απαραίτητη αναπνοή στο έργο, του προσάπτουν τη βαρύτητα και την αρχοντιά που απαιτεί. Στη συνέχεια θα δούμε μία νηφική φωτογραφία γάμου και πώς μπορεί ένα νεόνυμφο ζευγάρι να την αξιοποιήσει τοποθετώντας τη στην κατάλληλη κορνίζα. Μία σωστά πλαισιωμένη νηφιάτικη φωτογραφία μπορεί να χρησιμοποιηθεί είτε στη διακόσμηση του δωματίου του ζευγαριού, είτε σε κάποια γωνία του σαλονιού. Εδώ επιλέχθηκε για τη σωστή παρουσίαση μία σύγχρονη καλλιτεχνική κατασκευή κορνίζας, δίνοντας έτσι στη φωτογραφία τη μορφή ενός πίνακα ζωγραφικής. Μία μοντέρνα σε ίσια γραμμή κορνίζα με ασημή χρώμα πατιναρισμένη και λευκές αντάβιες στη μέσα πλευρά. Στη συνέχεια δόθηκε έμφαση και προοπτική, βάζοντας ανάμεσα μία σκοτία μαύρη, συνδυάζοντας με αυτόν τον τρόπο απόλυτα τα χρώματα του θέματος με όλη την κατασκευή. Αν και καλοκαίρι, θα δούμε ένα έργο τέχνης με θέμα χιονισμένα βουνά για να δροσιστούμε. Κορνίζα εξαιρετικής κατασκευής και ιταλικής προέλευσης. Είναι πατιναρισμένη σε φύλλο χρυσό με μορφή σκουριάς. Ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της συγκεκριμένης κορνίζας είναι ότι η υφή της μοιάζει με κομματάκια χτυπημένης λαμαρίνας, σαν να ενώνονται με καρφάκια. Και φυσικά η στήλη της διακόσμησης δεν θα μπορούσε να κλείσει παρά με κάτι απόλυτα καλοκαιρινό, καλλιτεχνικό και δροσερό. Ένας πίνακας με θέμα τη θάλασσα, πάρα πολύ ρεαλιστικός, με τα βότσαλα έτοιμα να τα αγγίξεις. Σε αυτό το έργο επιλέχθηκε μία κορνίζα μοντέρνα, ελαφρώς πομπέ, με φύλλο ασημιού, σε συνδυασμό με μία πατούρα στο χρώμα της άμμου, με υφή σαν λινάτσα. Δίνουμε έτσι προοπτική και αναπνοή στο έργο, αλλά ταυτόχρονα δένουμε αρμονικά με όλο το θέμα. Είμαι η Φωτεινή Σγέμπα και ελπίζω μέσα από τη στήλη της διακόσμησης όλο αυτό το χρόνο οι προτάσεις που σας δείξαμε να ήταν ενημερωτικές, δημιουργικές και χρήσιμες. Εύχομαι σε όλους σας καλό καλοκαίρι!